Καλό μήνα. Καλό μήνα. Λοιπόν, okay, ο ανάδρομος τέλος. Και σιγά σιγά, μάλιστα μέσα στο Οκτώβριο, αρχίζουν σιγά σιγά και άλλοι πλανήτες να ορθοδρομούν, που σημαίνει ότι τα πράγματα αρχίζουν και κυλάνε και γίνονται, έτσι. Mm-hmm. Ωραία, λοιπόν, να ξέρετε ότι έχουμε μπει πλέον στο μήνα των εκλήψεων, ξεκινάνε από το τέλος του μήνα. Έφυγε ο ανάδρομος, ήρθαν οι εκλήψεις. Καλά, ναι, τα καλά, θα πάει. Κάθε φορά που με ρωτάτε για κάτι, πώς πάει, okay, λέω το βουλευτό, λοιπόν. Μέχρι να έρθουν οι εκλήψεις όμως. Τα επόμενα. Όχι, έχει πολύ ωραίες όψεις μέσα στον Οκτώβριο. Είπαμε ότι έχει να κάνει πολύ με την ισορροπία και την κοινωνικότητα. Και world peace, και το εννοώ αυτό. Το εννοώ αυτό ότι πρέπει. Μακάρι. Τέλεια. Μακάρι, γιατί... Ναι, γιατί έχουμε έναν Άρη Ποσειδώνα, παιδιά. Είδατε, φωνάζω κιόλας γι' αυτό. Ναι, ναι. Έχουμε έναν Άρη Ποσειδώνα, ο οποίος ολοκληρώνεται στα μισά του Οκτώβρη. Θα μας απασχολήσει πάρα πολύ για όλο τη σεζόν, τη χειμερινή. Δηλαδή, λίγη στον Μάρτιο όλο αυτό, το οποίο... Εάν είστε καλλιτέχνες, αν είστε δημιουργοί και δημιουργικοί μάλιστα, είναι υπέροχη όψη, τη βλέπετε πολύ στους ηθοποιούς, καλλιτέχνες, είδατε που σας δείχνω. Ναι. Είναι μια όψη πάρα πολύ δημιουργική, υπέροχη, με μεγάλα όνειρα και μεγάλες προσδοκίες και γενικά σαγηνευτική. Για λέγε, για λέγε. Αυτός άρεσε. Ναι. Αυτό είναι ωραίο. Λοιπόν, έχετε τη ξύπνηση, δύο ώρες, τώρα κοιμότερα. Από εδώ και από εδώ, γιατί την έχετε, τι να σας κάνω. Λοιπόν, αν όμως δεν την χρησιμοποιήσουμε σωστά αυτήν την όψη, ο Άρης τι είναι? Είναι ο μάχημος, είναι ο διεκδικητικός, είναι ο θυμωμένος πλανήτης, έτσι. Mm. Και μάλιστα στους διδύμους με πολλά λόγια και πολλές απειλές. Όταν κάνει τετράγωνο λοιπόν με τον Ποσειδώνα, εδώ έχουμε να κάνουμε με τη θάλασσα, έχουμε να κάνουμε με τις απειλές που γίνονται με ύπουλες διεργασίες και ενέργειες. Mm. Γι' αυτό λοιπόν το λέω, ότι δεν νομίζω αυτή τη στιγμή ότι είναι κάτι που πρέπει να φοβηθούμε, γιατί δεν έχει γυρίσει ακόμα ανάδρομος ο Άρης. Yeah. Όμως η αλήθεια είναι ότι θα βιώσουμε κάποιους μήνες αρκετά απειλητικούς. Κάτι άκουγα σήμερα το πρωί για ο Ποσειδώνας, για ένα πλοίο που έχει βγει κάπου στα νυχτά, δεν θα πω τώρα πιανής χώρας και αυτά, με τορπίλες που λέγονται Ποσειδώνας. Όχι, λέω, γιατί. Χουμάρι Ποσειδώνα, κατάλαβες πώς μπορεί να γίνει. Λοιπόν, εμείς θα κρατήσουμε την καλή πλευρά, η οποία έχει να κάνει με τη συγχώρεση αυτό και τη δημιουργικότητα και την αγάπη. Ξαναλέω, παγκόσμια ειρήνη θέλουμε, παιδες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τους κρυούς μας, όπου για εσάς όλοι οι πλανήτες είναι μαζεμένοι απέναντί σας στο κομμάτι των σχέσεων. Έχουμε μία πανσέλινο στο πρώτο δεκαήμερο που είναι στον δικό σας τον άξονα και φυσικά μιλάμε για τον Άρη Ποσειδώνα που είναι δικό σας κυβερνήτης. Άρα τι μπορούμε να πούμε για εσάς πως είναι μέσα στον Οκτώβριο? Ενώ όλα κυλάνε πάρα πολύ ωραία και για σχέσεις και για συνεργασίες και για κοινωνικότητα, είτε είσαστε σε σχέσεις είτε όχι, υπάρχει ένα κενό, έτσι, και έχετε μία πρόθεση να το γεμίσετε, να νιώσετε δηλαδή πιο ολοκληρωμένοι. Έχετε λοιπόν, όπως είπαμε, ευκαιρίες για νέες γνωριμίες, αλλά με την Πανσέλινο θα πρέπει να προσέξετε γύρω στις 9 του μήνα, γιατί δεν αποκλείονται και ρήξεις. Στο ίδιο μήκος κύματος είναι και τα επαγγελματικά σας, με πολύ δυνατές φιλοδοξίες, αλλά και μία αίσθηση αδυναμίας και ήττας που μπορεί να νιώθετε. Αλλά αυτό είναι που σας σωθεί και σε δράση. Με τις εκλήψεις φυσικά, εδώ πάμε για την ανάκτηση δύναμης. Ταύρι μου, για εσάς ο δικός σας ο κυβερνήτης είναι εμπλεκόμενος και στην Πανσέλινο και στην έκλειψη που γίνεται στο τέλος του μήνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία περίοδο προετοιμασίας, δηλαδή ετοιμάζεστε για νέα δεδομένα. Πάντα οι εκλήψεις των άξονά μας κάνουν να αλλάζουμε πολλά δεδομένα στη ζωή μας. Εδώ φροντίστε τον εαυτό σας, φροντίστε το σώμα σας, δηλαδή με διατροφή. Μπορεί να θέλετε να κάνετε και μία επέμβαση αισθητική και δεν αποκλείεται να είναι, δεν χρειάζεται να είναι χειρουργική. Κάτι να κάνετε να μορφύνετε τον εαυτό σας, να τακτοποιήσετε την καθημερινότητά σας. Λοιπόν, εκτιμήστε τη ζωή σας, εκτιμήστε τις ανάγκες σας και θα βρείτε περισσότερη ευτυχία. Με τις εκλήψεις μπορεί να υπάρξει μια πολύ δυνατή νέα γνωριμία και γιατί όχι και γάμο στη συνέχεια. Δίδυμη μου, μια και μιλάμε λοιπόν για τον τετράγωνο του Άρη Ποσειδώνα, από το δικό σας το ζώδιο γίνεται. Λοιπόν, θα πω ότι και πάθος υπάρχει και θέληση υπάρχει και για νέες τακτικές. Μάλιστα, πέρα από την άσχημη, δύσκολη μάλλον όψη για την οποία συζητήσαμε, η Αφροδίτη θα κάνει και τρίγωνο με τον Άρη στο ζώδιό σας και όχι μόνο. Λοιπόν, άρα, εδώ έχουμε πολλά που μπορούν να γίνουν καλά. Γνωριμίες, έρωτας, παιδιά, πράγματα πολύ καλά για εσάς. Απλά θέλω προσοχή στο χάσιμο και του μέτρου αλλά και του χρόνου.
Λοιπόν, δεν αποκλείεται να αισθανθείτε μια ματαιότητα ενδιάμεσα, αλλά δεν πειράζει. Προσοχή λοιπόν επίσης στη μεγάλη κατανάλωση της ενέργειας, γιατί πολλά κάνετε και μπορεί και να νευριάζετε και μπορεί και να μην σταματάτε και αυτό είναι που σας, όχι αποδομεί, αλλά σας εξαλεί. Καρκίνη μου, εδώ έχουμε λοιπόν το κομμάτι της οικογένειας, το σπίτι, τους αγαπημένους σας, αλλά με την Πανσέλινο σας απασχολούν και τα επαγγελματικά σας φυσικά και η εξωτερική ζωή η οποία έρχεται στο επίκεντρο και σας κάνει να είσαστε κάπως διχασμένοι. Εγώ θα σας πω κάτι. Στο επόμενο διάστημα γιορτάστε τον αληθινό σας εαυτό και αυτόν προβάλλετε στους άλλους, γιατί χρειάζεται να σας αποδέχονται για αυτό που είστε. Είστε λίγο εύθραστοι εσωτερικά, αυτό δεν μπορώ να πω ότι δεν γίνεται, και ότι θα πρέπει να αφήσετε και κάπως το παρελθόν πίσω σας. Λιοντάρια μου, εδώ λοιπόν έχουμε. Είστε σε επαφή με κόσμο, κάντε συζητήσεις και σχέδια. Υπάρχουν θετικά σημάδια λοιπόν για συμφωνίες, αλλά και μία υπερένταση την οποία καλείστε να διαχειριστείτε. Ξεκαθαρίστε λοιπόν τη σχέση σας, μείνετε προσιλωμένοι αρκετά στο στόχο σας. Υπάρχουν ευκαιρίες στήριξης, είπαμε, μέσω του τριγώνου από τον Κρόνο που βρίσκεται απέναντί σας. Αλλά εσείς για κάποιο λόγο αισθάνεστε ότι κάτι δεν πετυχαίνει όπως ακριβώς το θέλετε. Αλλά στο τέλος του μήνα έχουμε τις εκλήψεις, το οποίο αφορά την καριέρα σας, την κοινωνική σας ζωή και γενικά την άνοδό σας. Παρθένη μου, για εσάς το τετράγωνο Άρη Ποσειδώνα είναι αυτό που καθορίζει λοιπόν το μήνα. Ο Άρης είναι στα επαγγελματικά σας και σας κάνει πολύ φιλόδοξους, είναι η εικόνα σας, είναι η καριέρα σας και γενικά η κοινωνική σας ζωή. Πάρα πολλοί πλανήτες σας εστιάζουν στα οικονομικά σας αλλά και τη συναισθηματική σας ασφάλεια. Μετάσεις όμως να πιέζετε λίγο παραπάνω και ό,τι δεν μπορείτε να βγει αυτή τη στιγμή αφήστε το λίγο για αργότερα. Κοιτάξτε να ευχαριστηθείτε τα καλά που έχετε και ήδη σας συμβαίνουν. Ζυγή μου, για εσάς λοιπόν όλοι οι πλανήτες είναι στο ζώδιό σας, θα έχετε και την Πανσέλινο σε λίγο, πολύ καλές όψεις από το ζώδιό σας. Εξαργυρώστε λοιπόν τον κόπο σας, εξαργυρώστε τις προσπάθειές σας και την αξία σας. Είναι στιγμή στην οποία μπορείτε να κάνετε πράγματα και να κοινωνικοποιηθείτε και να σας επιλέξουν, δηλαδή να γίνεστε ελκυστικοί και να πετύχετε όλα όσα θέλετε. Λίγο στο δεύτερο δεκαήμερο μπορεί να πιεστείτε, αλλά εντάξει είναι ένα σημείο το κομβικό το οποίο απλά θα περάσει στη συνέχεια. Σκορπιέ μου, είναι σαν να θέλετε να, ή μπορεί και να έχετε ήδη μπει σε μία σπηλιά γενικά και να κρυφτείτε, ίσως να έχετε εξαντληθεί και ψυχολογικά, να μην θέλετε τίποτα ή να τα θέλετε όλα με μεγάλη αιμονή. Είναι περίοδος αναγέννησης, περίοδος αποτοξίνωσης, συγκέντρωσης δυνάμεων. Αφού φυσικά η έκλειψη σας επηρεάζει, είναι πάνω στο δικό σας το ζώδιο, αφορά εσάς και το σύνολο της ζωής σας, της προσωπικότητάς σας, αλλά και των στόχων σας. Τοξότες μου, έχουμε εδώ πέρα έναν πλούτο συναισθημάτων και πολύ έντονο ρομαντισμό. Όλα γενικά συμβαίνουν μέσα στο μήνα αυτό. Είσαστε το συνώνυμο της υπερβολής. Φυσικά υπάρχει πολύ έντονη χαρά, μπορεί να υπάρχει και έντονη απογοήτευση. Να υπάρξει μια εξειδανίκευση ενός ατόμου ή όντως να είναι το τέλειο άτομο το οποίο είναι κοντά σας. Πάντως θέλετε να συναντηθείτε με όλους και με όλα. Σας έχουν λείψει οι φίλοι σας και έχετε και κάνετε ένας μήνας που κάνετε λίγο ένα προσωπικό πάρτι. Εγώ και ρί μου, εδώ όλοι οι πλανήτες είναι πάνω στην κορυφή του οροσκοπίου σας. Φυσικά είναι η φιλοδοξία σας, φυσικά είναι η κοινωνική σας ζωή και τα επαγγελματικά. Αλλά για όλους όσους θέλετε να γνωριστείτε με κόσμο, βγείτε τώρα. Δηλαδή εκμεταλλευτείτε αυτόν τον μήνα, γιατί είναι σίγουρο ότι δεν θα περάσετε απαρατήρητοι. Επίσης, θα έχετε και την στήριξη ατόμων εξουσίας, οι οποίοι μπορούν να σας βοηθήσουν. Γενικά, ο Πλούτωνας στο δεύτερο δεκαήμερο που είναι από το ζώδιό σας μπορεί να φέρει και λίγο μία αιμονή και υπάρχει ένα άγχος το οποίο είναι λίγο ανεξήγητο. Υδροχόη μου, για εσάς αυτόν τον μήνα ο Κρόνος ορθοδρομεί στο δικό σας το ζώδιο, παίρνει πλέον φόρα και φεύγει σε λίγους μήνες, έτσι μέσα στο Μάρτιο θα έχει εγκαταλείψει το ζώδιό σας. Αλλά τι γίνεται, εδώ έχουμε τα αποτελέσματα γενικά της αφοσίωσής σας, πόσο έχετε σκληρά εργαστεί, τι είναι αυτό που ακριβώς θέλετε. Σε σχέση είναι αυτό, στα επαγγελματικά σας, στο θέμα παιδιού, στο θέμα σπιτιού, μια και έχουμε και την έκλειψη που είναι στο κομμάτι αυτό. Εδώ λοιπόν όλα αρχίζουν να φαίνονται και μάλιστα μπορούν να αποδώσουν και σε οικονομικό επίπεδο, καθώς κάνει πολύ ωραία τρίγωνα ο Κρόνος από το δικό σας ζώδιο με τον Ήλιο και την Αφροδίτη στη συνέχεια. Με τον Άρη έχει ήδη κάνει, αλλά όλο μαζί λειτουργεί σωστά.
Λοιπόν, οι θείες μου, εδώ έχουμε και τα οικονομικά που σας απασχολούν, ιδιαίτερα αυτά που μοιράζεστε με τους άλλους. Εδώ λοιπόν μπορείτε να κάνετε κάποια συνένωση δυνάμεων και να αποδώσει στη συνέχεια, ή μπορεί να αισθάνεστε ότι είσαστε αρκετά εγκλωβισμένοι, σας το έχω ξαναπεί όλο αυτό, και είναι γενικά στο μυαλό σας περισσότερο, ή ότι πρέπει να κάνετε κάτι για να απεγκλωβιστείτε. Υπάρχει μία τάση για μυστικά, ο Ποσειδώνας είναι στο δικό σας το ζώδιο που θα κάνει την όψη με τον Άρη. Η απάντηση είναι αγάπη, αγάπη προς εσάς, αγάπη προς τη ζωή σας και αγάπη προς τι κάνετε. Συγχωρέστε, χαλαρώστε, ηρεμήστε και απολαύστε όλα όσα σας δίνονται. Αυτά λοιπόν από μένα.